Λάχος για τον Κραβαρίτη. 8-8 το πλεονέκτημα πια στον Ολυμπιακό αν πετύχει τώρα γκολ. Για τον Παυλίδη που έχει περάσει. Θέση του φουνταριστού φάουλ. Φάουλ από τον Λικούδη. 3:38 για να τελειώσει ο τελικός. Φουνταριστός ο Αντώνης που είναι πάρα πολύ δύσκολο να μαρκαριστεί. Θέση του φουνταριστού φάουλ. Και αποβολή. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό τώρα που θα παίξει με ένα παίχτη παραπάνω. Και λέγαμε και στην αρχή ότι ήταν το και σύστημα... τον Αρώνη να υποφέρει λίγο Αντώνη εδώ πέρα, θα έχει δεχτεί κάποια κλωτσιά και δεν είναι εύκολο το άθλημα του υδατοσφαίρισης. Παίχτη παραπάνω ο Ολυμπιακός, έχει μεγάλη ευκαιρία τώρα για να πετύχει γκολ. Πολύ μεγάλη ευκαιρία και λέγαμε και στην αρχή της μετάδοσης ότι ο Ολυμπιακός δοκίμασε αυτό το σύστημα για να πετύχει γκολ στην προπόνηση χθες πάρα πολλές φορές. Θα το καταφέρει, ναι, με τον Αρώνη. 9-8 μπροστά ο Ολυμπιακός, 3:16 για να τελειώσει ο τελικός. Μεγάλο προβάδισμα. Πολύ σημαντικό σε αυτό το κρίσιμο χρονικό σημείο. Εδώ ο Αντώνης Αρώνης, μία από τις μεγαλύτερες μορφές του ελληνικού πόλου. Πάρα πολύ σωστά ο Αρώνης. Ο Αρώνης, ο οποίος και βλέπετε τον προπονητή τώρα του Νοπατρών, το Κακουλίδη να φωνάζει δικαιολογημένα. Κοιτάξτε εδώ, ο Αρώνης απομακρύθηκε από τους αμυντικούς που τον φύλαγαν, τραβήχθηκε λίγο πιο πριν, λίγο πιο πέρα και έτσι υπήρχε αρκετός χώρος για να κοιτάξτε τον εδώ. Κοιτάξτε τον. Ενώ θα έπρεπε να είναι στην ίδια ευθεία, δεν είναι. Τραβήχθηκε πίσω. Κοιτάξτε τον Αρώνη, δεν μαρκάρεσε, δεν τον μαρκάρανε οι αμυντικοί του Ολυμπιακού, του Πατρών και ήταν πάρα πολύ εύκολο για αυτό να πετύχει ένα γκολ. Έτσι λοιπόν 9-8 το σκορ και ο αγώνας συνεχίζεται. Να οι φίλοι του Ολυμπιακού τους είδαμε πριν από λίγο να πανηγυρίζουν, βλέπουν την ομάδα τους 3 λεπτά, 16 δευτερόλεπτα από το τέλος. Να έχει ένα προβάδισμα ενός γκολ με 9-8 και ο Λικούδης τώρα στην αποφασιστική αυτή τη φορά για την Πάτρα επίθεση από τις τελευταίες πια του τελικού που θα προσπαθήσει να ισοφαρίσει. Να δούμε, θα τελειώσει το παιχνίδι κανονικά ή θα έχουμε την τρίτη στην ιστορία του θεσμού παράταση. Γιατί υπάρχει πια πολύ πιθανά και αυτό το ενδεχόμενο. Η παλιά για το Λικούδη που κερδίζει φάουλ από τον Βενετόπουλο. Τιμάρας. Καθυστερεί αυτός. 21-20 δευτερόλεπτα για την επίθεση της Πάτρας. Με το Λαμπάτο. Λαμπάτος. Το σουτ έσκασε την μπάλα. Επικίνδυνο σουτ out όμως από τον Τιμάρα. Το χάρη Τιμάρα. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι οι παίκτες του Ολυμπιακού έπαιξαν με πάρα πολύ καλή άμυνα και δεν ακινητοποίησαν το φουνταριστό παίκτη και βρίσκονται στην επίθεση. Η τώρα κόντρα πάνω ο Ολυμπιακός. Για να δούμε. Ή πέναλτι θα είναι ή αποβολή. Αποβολή. Είναι αποβολή. Δεν είχε και άλλη επιλογή ο παίκτης του Πατρών παρά να τραβήξει τον αντίπαλό του Ολυμπιακού, ο οποίος έμπαινε μέσα στα 4 μέτρα και η αποβολή που έδωσε ο Λάκης Ταντάς ο διαιτητής ήταν πάρα πολύ σωστή. Παίκτης παραπάνω λοιπόν ο Ολυμπιακός. Λούδης. Χέρια στην άμυνα της Πάτρας. Κραβαρίτης έχει χώρο. Προσπαθεί να πάει λίγο πιο δεξιά. Να δώσει στον Βλάχο είναι μόνος του. Το σουτ δοκάρει τον αδική. Τον αδική η μπάλα. Δεν μπαίνει στα δίκτυα. Εγωιστής ο παίκτης του Ολυμπιακού. Εγωιστής. Τέτοια ώρα, τέτοια λάθη. Εδώ δίδεις πάσα. Είναι πάνω σου ο τερματοφύλακας ο αντίπαλος και εσύ σουτάρεις. Πώς είναι δυνατόν με παίκτη παραπάνω αντί να γυρίσεις την μπάλα να σουτάρεις. Κόντρα για την Πάτρα με τον Βασιλόπουλο. Για να δούμε τώρα. Παίρνει το φάουλ από τον Βενετόπουλο. Έχει τη μεγάλη ευκαιρία τον Πάτρα να ισοφαρίσει. Και έχει 18 δευτερόλεπτα στη διάθεσή της μέχρι να ολοκληρωθεί η επίθεσή της. Βιτσάκος ξεμαρκάρεται, δοκάρι. Γυριστό σουτ δύσκολο. Η μπάλα στο δοκάρι. Πάλι χρόνος 35 δευτερόλεπτα για την Πάτρα. Με τον Τιμάρα. Λικούδης. Σηκώνει το χέρι μπροστά ο Παυλίδης. Τιμάρας. Πάλι το ίδιο σουτ που έκανε και πριν. Που έσκασε μπροστά η μπάλα έφυγε out. Είναι η απειρία. Η απειρία είναι. Καλή ομάδα η Πάτρα. Σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο τέτοια λάθη που οδηγούν βέβαια. Δεν είναι λάθη. Το δικαίωμα στον Ολυμπιακό να ελπίζει. Γιατί η κόντρα με τον Παυλίδη. Να δούμε. Θα καταφέρει να περάσει τον Λικούδη. Επιθετικό φάουλ. Έπρεπε να τα είχε δώσει. Και κόρνερ. Ήταν όμως επιθετικό φάουλ. Εάν μπορέσουμε να ξαναδούμε τη φάση, γιατί είναι καλό μάθημα για την υδατοσφαίριση. Ο παίκτης του Ολυμπιακού κατέβαινε, έσπασε με το αριστερό του χέρι. Να το ξαναδούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ το σκηνοθέτη μας. Κοιτάξτε. Σούταρε, αλλά είχε ήδη σπρώξει τον αντιπαλό του με το χέρι και αυτό το απέκτησε. Η Πάτρα που προσπαθεί τόση ώρα να ισοφαρίσει εκμεταλλευόμενη τις λάθος επιθέσεις του Ολυμπιακού, τις καμές επιθέσεις τις κάνει και εκείνη όμως. Τα δύο τελευταία σούτ με τον Παυλίδη, με τον Τιμάρα που σούταρε και μπαλέσκας και φύγει out. Η μπάλα στον Πιτσάκο, αποβολή. Φεύγει από το παιχνίδι ο Λούδης. Αποβολή 1 λεπτό ακριβώς πριν λήξει το τελευταίο 9 λεπτό, πριν λήξει αγώνας. Πολύ μεγάλη ευκαιρία στην Πάτρα να ισοφαρίσει. Εδώ είναι ο αγώνας. Εδώ ακριβώς είναι ο αγώνας. Και μπορεί πια να πάμε στην παράταση. Ποιος θα έχει τα νεύρα τώρα. Ποιος θα έχει την καλή τεχνική κατάρτιση και ποιος θα τολμήσει να κάνει το σουτ. Πολύ καλό μαρκάρισμα από το παίκτη του Ολυμπιακού. Ο Τσιμάρας που έχασε και τις δύο προηγούμενες επιθέσεις. Προσέξτε τώρα, η τώρα για την ευκαιρία.
Προτιμάει όμως 30 δευτερόλεπτα. Ο αγώνας είναι κερδιστή, κυρίες και κύριοι, το κύπελλο του Ολυμπιακού. Δεν χάνεται με τίποτα. Πρέπει να Θα κρατήσουν την μπάλα τώρα οι παίκτες του Ολυμπιακού Πειραιώς. Με την άνεσή τους πρέπει να γίνει τραγικό λάθος για να μπορέσει να χάσει τέτοια στιγμή αυτόν τον αγώνα. 20 δευτερόλεπτα δεν χάνεται. Και τραβιούνται οι παίκτες του Νοπατρών προς τα μπροστά. Οι παίκτες του Ολυμπιακού θα ρίξουν μακριά την μπάλα και οι πατρινοί προσπαθούν τώρα προς την εξέδρα. Εάν γίνει το λάθος, ο Αρώνης δεν κάνει τη διαράτη. Κόρνερ και μένουν 4 δευτερόλεπτα. Τι έδωσαν, είναι κόρνερ. Δεν έχει λύσει. Τώρα ο Ολυμπιακός είναι κυπελλούχος Ελλάδος, κυρίες και κύριοι. Δεν χάνεται αυτό το παιχνίδι. Η Πάτρα προσπάθησε όσο μπορούσε, έδωσε τέτοιον αγώνα καταπληκτικό. Ο Ολυμπιακός όμως είναι ο κυπελλούχος Ελλάδας. Κρίθηκε λοιπόν ο τελικός, ο Αρώνης πετάει την μπάλα στα ουράνια. Ο Ολυμπιακός κυπελλούχος Ελλάδας 1992 κατακτά για πρώτη φορά στην ιστορία του το κύπελλο και είναι μαζί με τον Ναυτικό Μηλοχείου που το έχει επίσης από μια φορά. Πρώτος στη τάξη ο Εθνικός Πειραιώς με 10 φορές και δεύτερη Γλυφάδα με 3 κατακτήσεις. Οι δύο ομάδες. Μεγάλες ώρες της συντατοσέρεσης. Ο Αρώνης που κλαίει εδώ, που κλαίει ο Αρώνης πανευτυχής. Κέρδισε τίτλους με τον Εθνικό Πειραιώς. Οι οπαδοί του Ολυμπιακού πανηγυρίζουν και δικαιολογημένα, άλλωστε η ομάδα τους ξαναέρχεται στην κορυφή. Ο προπονητής του Νοπατρών πάει να παρηγορήσει λιγάκι τους παίκτες του Νοπατρών που τα έδωσαν και αυτοί όλα. Όμως είναι σήμερα η βραδιά του Ολυμπιακού. Να δώσουμε λοιπόν για στους φιλάθλους τους μέχρι τώρα κυπελλούχους. Να τα οι πανηγυρισμοί, οι έξαλλοι πανηγυρισμοί από τους παίχτες του Ολυμπιακού. Να εδώ ο Λουκάτος με τον Λούδη. Ο Λουκάτος, ο προπονητής του Ολυμπιακού Πειραιώς, ο οποίος είναι πατρινός. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Δοξάστηκε και δόξασε την υδατοσφαίριση ο Λουκάτος με τον Νοπατρό. Ο Γιαννόπουλε ήρθε φέτος στον Ολυμπιακό και ήδη του έδωσε στον ένα τίτλο το κύπελλο. Όλα τα παιδιά είναι άξια συγχαρητηρίων. Σε μια επιτυχία φτάνει όλη η ομάδα μαζί. Αυτό είναι σίγουρο. Στόχος μας τώρα να βγει η Πάτρα στο κύπελλο κυπελλούχων. Και εννοεί το πώς θα βγει η Πάτρα στο κύπελλο κυπελλούχων. Κώστα Λούδη, τα συναισθήματά σου μετά την επιτυχία στο κύπελλο, τη μεγάλη αυτή επιτυχία της κατάκτησης του κυπέλλου Ελλάδας μετά από 21 χρόνια Ολυμπιακός πάλι τίτλο. Νιώθω πολύ ευτυχισμένος και πολύ περήφανος πραγματικά για αυτόν τον υπέροχο κόσμο που ήταν σήμερα εδώ και μας ευσύχωσε. Δηλαδή πιστεύω ότι αν αυτός ο κόσμος μας ακολουθήσει και στα play-off των αγώνων του πρωταθλήματος, πιστεύω θα κατακτήσουμε το double. Πιστεύεις ότι ο βασικός παράγοντας ήταν ο κόσμος, ποιοι άλλοι παράγοντες συνετέλεσαν σε αυτή τη μεγάλη επιτυχία σήμερα απέναντι στην νεανική ομάδα του Νοπατρών? Οπωσδήποτε η καλή προετοιμασία που είχαμε κάνει και ήμασταν αποφασισμένοι. Οι ψυχικές δυνάμεις νομίζω φάνηκαν ότι είχαμε πολλές ψυχικές δυνάμεις μέχρι το τέλος. Παρόλο που ο Κυριάκος Γιαννόπουλος, ένα από τα βασικά του της ομάδας, βγήκε με 3 ποινές, είχαμε πολλές ψυχικές δυνάμεις μέχρι την τελευταία στιγμή. Εγώ θέλω να δώσω οπωσδήποτε και συγχαρητήρια στα παιδιά της Πάτρας, που παρόλο που είναι μια πολύ νεανική ομάδα, έφτασε μέχρι το τελικό, απέκλεισε μια κλειφάδα, μια βουλιαγμένη, τόσο έμπειρες ομάδες και κόντρα εμάς τα ίσια μέχρι το τελευταίο λεπτό.